Με κεντρικό σύνθημα «Η Ελλάδα δεν εχμαλωτίζεται» θα πραγματοποιηθεί αυτή την Κυριακή 13 Μαΐου στο Σύνταγμα στις 2:00 το μεσημέρι πανεθνικό συλλαλητήριο προτάζοντας την παράνομη ομοιρία των δύο αξιωματικών που κρατούνται. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα, ειδικά τους τελευταίους μήνες και μετά την επίσημη, μετά από πάρα πολλά χρόνια, πρόσκληση του Τούρκου ηγέτη Ερντογάν στην πατρίδα μας, ξεκίνησε μια σειρά προβλημάτων που οδήγησαν και στην ομοιρία των δύο στρατιωτικών μας, την παράνομη ομοιρία, αλλά και στο πρώτο θύμα αυτού του ακήρυχτου πολέμου, και αναφέρομαι φυσικά στο σμιναγό μας, τον Γεώργιο Παλταδόρο, ένα από τα θύματα του ακήρυχτου αυτού πολέμου, για να είμαστε πιο ακριβείς. Και πέρα από όλα αυτά, ζούμε καθημερινά εμβολισμούς, ζούμε καθημερινά την ταπείνωση κυριολεκτικά της πατρίδας μας και των ενόπλων δυνάμεων. Και δεν δεχόμαστε την άποψη πολλών πολιτικών και της παρούσας κυβέρνησης και άλλων της μείζωνος και της ίσωνος αντιπολίτευσης να λένε το απίστευτο. Μα είναι έγκλημα, λέει, να μην δέχεστε αυτό που άλλες 130 χώρες έχουν δεχτεί και ονομάζουν τη Βαντάσκα Μακεδονία. Αυτό δηλαδή έρχεται σε αντίθεση με την επιστήμη. Δεν μπορεί οι πολιτικοί άλλων να φέρουν αυτή την διαδικασία όταν είναι πλήρως αποδεδειγμένο από την επιστήμη ότι κάνουν λάθος και το κάνουν σκοπίμως το λάθος αυτό. Έρχεται και το θέμα των δύο στρατιωτικών. Δεν αρκούν αυτές οι ιδιωτυπίες του κυρίου Στόλτεμπεργκ στο ΝΑΤΟ. Θα τα βρουν μόνοι τους. Τι είδους σύμμαχοι είναι αυτοί οι άλλοι πέραν της Τουρκίας? Γιατί δεν παίρνει μέτρα το ΝΑΤΟ πάνω στο θέμα αυτό να γίνει μια συζήτηση? Να πούν και οι άλλοι τη γνώμη τους. Είναι μόνο μένω θέμα της Τουρκίας και της Ελλάδας αυτό που έγινε? Δεν τους αφορά αυτό? Δεν τους προκαλεί κόλαφο αυτό? Εκπρόσωποι της Διοργανωτικής Επιτροπής βρέθηκαν στην Πάτρα προκειμένου να ενημερωθούν τους πολίτες για τα προτάγματα που θα τεθούν. Πρώτον, για το μακεδονικό, είναι σαφές ότι θέλουν να βάλουν αυτό το κρατήδιο στη σφαίρα επιρροής του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι σαφές. Πώς το κάνουν αυτό? Επινοώντας μία εθνότητα που δεν υπήρξε ποτέ, μία γλώσσα που δεν υπήρξε ποτέ. Με αυτόν τον τρόπο, θα μου πείτε τώρα, ένα τόσο μικρό κρατήδιο είναι ικανό να σημειώσει στην χώρα μας κάποια ζημιά? Μα το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι παραχωρούμε την ιστορία μας, πρώτον. Και δεύτερον, ναι, γιατί αν περάσει στη σφαίρα επιρροής της Τουρκίας, γιατί όχι? Και το δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι την έννοια της πατρίδας, γιατί θα ακούσουμε σίγουρα από την πλευρά της κυβέρνησης ότι πρόκειται πάλι για κάποιους ακροδεξιούς, γραφικούς και δεν ξέρω τι. Η έννοια της πατρίδας δυστυχώς έχει, θα έλεγα, εκδιωχθεί από τον ελληνικό λαό. Τι να πω τώρα, το θέμα είναι ότι τι εννοούμε πατρίδα? Πατρίδα δεν είναι τίποτα, δεν είναι τα σύνορα, τα χαραγμένα, αυστηρά μόνο. Πατρίδα είναι και το σταυροκόπημα της μάνας. Απευθύνουν κάλεσμα συμμετοχής σε όλους τους πολίτες. Το συλλαλητήριο που θα γίνει και ό,τι άλλο γίνει μετά το συλλαλητήριο είναι μια δράση των Ελλήνων πολιτών, σύμφωνα με το Σύνταγμα.